Αισθητική δυσλειτουργία. Τελικά μύθος ή πραγματικότητα? Είναι κάτι που απασχολεί πολλούς άντρες. Η αισθητική δυσλειτουργία είναι η πιο συχνή διαταραχή που παρουσιάζει ο άντρας στην διάρκεια της σεξουαλικής του ζωής. Υπολογίζεται ότι περίπου οι μισοί άντρες θα αντιμετωπίσουν σε κάποια στιγμή της ζωής του ένα πρόβλημα σε σχέση με τη αισθητική τους λειτουργία. Μάλιστα, όσο αυξάνει και η ηλικία και οι παράγοντες κινδύνου, τόσο πιο συχνό γίνεται και το φαινόμενο. Δεν έχει ηλικιακά να απασχολεί μια συγκεκριμένη ομάδα. Έχουμε ασθενείς οι οποίοι παραπονιούνται για αισθητική δυσλειτουργία, η οποία είναι νεαροί, δηλαδή 20άριδες, όπως και φυσικά ακόμα και 80άριδες, οι οποίοι βρίσκονται σε μια πολύ καλή φυσική κατάσταση και φυσικά το σεξουαλικό τους κομμάτι, εφόσον έχει διαταραχθεί, τους απασχολεί σοβαρά. Η αισθητική δυσλειτουργία έχει ορισμένες αιτίες. Η πρώτη αιτία της είναι το αγκιακό. Το πρόβλημα αισθητικής δυσλειτουργίας είναι ένας προπομπός μιας πάθησης της καρδιάς. Γιατί τα ίδια αγκία τα οποία υπάρχουν στο πέος υπάρχουν ακριβώς και στα στεφανιαία αγκία της καρδιάς. Εκτός από τις αγκιακές αιτίες, έχουμε τις νευρολογικές. Ένας τρίτος επίσης παράγοντας είναι ο ψυχολογικός, τον οποίο δεν πρέπει καθόλου να υποτιμούμε. Όταν φτάσει κάποιος άντρας σε εσάς, ποιες είναι οι λύσεις που του προτείνετε? Πρώτα πρέπει να βρούμε ποια είναι η αιτία. Εφόσον η ψυχολογική συνιστόσα δεν είναι η βασική αιτία του προβλήματος, θα πρέπει να ανιχνεύσουμε αν υπάρχει κάποιο αγκιακό πρόβλημα, κάποιο ορμονικό πρόβλημα ή κάποιο νευρολογικό πρόβλημα. Το πιο απλό θα ήταν να το πούμε να υπήρχε μια ορμονική διαταραχή. Οπότε, δίνοντας ένα κατάλληλο ορμονικό σκεύασμα, για παράδειγμα μια έλλειψη τεστοστερόνης, μπορούμε να επανακάμψουμε το πρόβλημα της αισθητικής λειτουργίας το οποίο υπάρχει. Συνήθως συνιστούμε εκτός από την ψυχοθεραπεία ή την ψυχολογική υποστήριξη του ασθενούς, τα μοντέρνα φάρμακα τύπου Viagra, τα οποία έχουν βγει, είναι σχετικά ασφαλή, μπορεί να τα παίρνει ο κόσμος, αλλά πάντα θα πρέπει να ρωτάει και τη γνώμη του ουρολόγου, αλλά και τη γνώμη του καρδιολόγου του. Το δεύτερο βήμα φυσικά είναι κάποια επέμβαση που μπορούμε να κάνουμε, δηλαδή τοποθέτηση μιας πρόθεσης, δηλαδή μιας παιϊκής πρόθεσης η οποία έχει στήσει, να σας το πω, κατά παραγγελία, όπως είναι αντίστοιχα και το φάρμακο, αλλά είναι το τελευταίο βήμα στο οποίο θα προχωρήσουμε εφόσον όλα τα υπόλοιπα έχουν αποτύχει. Δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα φουσκωτό μπαλονάκι, το οποίο μιμείται ακριβώς τη φυσιολογική λειτουργία της στήσης, το οποίο με μια ειδική βαλβίδα, πάντα εσωτερική, χωρίς να φαίνεται τίποτα, φουσκώνει, προκαλεί στήση και αντιμετωπίζεται το πρόβλημα της αισθητικής λειτουργίας. Όταν λοιπόν για τον ασθενή η λύση που του προτείνεται είναι η επέμβαση, ποιο είναι το στάδιο της αποθεραπείας? Μπορεί δηλαδή να επιστρέψει γρήγορα κανονικά στη φυσιολογική του ζωή? Ο ασθενής μπαίνει το πρωί στην κλινική, γίνεται ο λεγόμενος προεγχειρητικός έλεγχος, το μεσημέρι γίνεται η επέμβαση, θα μείνει στην κλινική 1 με 2 ημέρες και μετά πηγαίνει σπίτι του. Η ποιακή πρόθεση μετά ενεργοποιείται μετά από περίπου 6 εβδομάδες, έτσι ώστε να γίνει μια επούλωση των ιστών μετά το χειρουργείο, να σταθεροποιηθεί και το πέος το οποίο έχει τραυματιστεί για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις πιέσεις και στο στρες που προϋποθέτει μια σεξουαλική επαφή με την ποιακή πρόθεση. Επιμήκυνση πέους. Φαινόμενο και πόσο συχνό είναι αυτό το φαινόμενο? Σε μια έρευνα που έχει γίνει, περισσότερους από τους μισούς άντρες τους απασχολεί το πρόβλημα του μήκους του πέους τους. Αν και αντικειμενικά βλέποντάς το ζήτημα, δεν έχουν στην ουσία κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Ένα πέος θεωρείται μικρό, παθολογικά μικρό, εφόσον σε πλήρη στήση είναι μικρότερο από 7,5 εκατοστά. 7,5-8 εκατοστά. Αυτό είναι το επιστημονικά δεδομένο το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή. Η επιμήκυση πέους δηλαδή μπορεί να είναι ένα φαινόμενο της εποχής μας, όπως κάτι ανάλογο απασχολεί και τις γυναίκες με το στήθος τους. Όπως το στήθος στη γυναίκα, έτσι και το πέος στον άντρα είναι το σύμβολο της θηλυκότητας ή του ανδρισμού αντίστοιχα. Είναι ένα όργανο με μεγάλο ψυχολογικό φορτίο και για τα δύο φύλλα και φυσικά απασχολεί το ψυχισμό και των δύο φύλων. Είναι μια ανέμακτη χειρουργική επέμβαση επομένως? Η επέμβαση είναι σχετικά ανέμακτη, έχει φυσιολογικά κάποιους πόνους, δεν είναι όμως πάρα πολύ επώδυνη. Οι μέρες αποθεραπείας είναι άμεσα ο ασθενής μένει, δηλαδή ο χειρουργημένος άντρας μένει 1 με 2 μέρες το πολύ μέσα στο νοσοκομείο, βγαίνει από το νοσοκομείο και μετά από 1 μήνα μπορεί να έχει πάλι ξανά σεξουαλικές επαφές. Δεν προσθέτουμε κάποιο κομμάτι επιπλέον στο πέος, απλώς να φανταστείτε ότι το πέος σχεδόν στο 1 τρίτο του βρίσκεται κρυμμένο κάτω από το κόκαλο της ειδικής σύμφυσης. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να φανερώσουμε την κρυμμένη βάση του πέους, την κρυμμένη ρίζα του πέους ακόμα περισσότερο, οπότε κερδίζουμε με αυτή την τεχνική περίπου από 1, 2, 3, 4 εκατοστά στην καλύτερη των δυνατών. Αυτή είναι η επιμήκυση. Ταυτόχρονα μπορούμε να κάνουμε και μια πάχυνση του πέους, κάνοντας μια λιπαναρρόφηση στην περιοχή της κοιλιάς ή των μυρών και τοποθετώντας αυτό το λίπος γύρω από το πέος να δώσουμε όγκο στο πέος.